Τι λάθος έκανα που τη σκότωσα, ρωτούσε τους γονείς του, χωρίς τύψεις και ενοχές. Καλώς ήρθατε στα Εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Το 2007 η Ινδία κέρδισε ένα παγκόσμιο ρεκόρ για το νεαρότερο κατά συρροή δολοφόνο. Πίσω από τη μάσκα της αθωότητας του 8χρονου Αμαρζίτ Σάντα κρυβόταν ένας σαδιστής που είχε διαπράξει ήδη τον τελευταίο χρόνο 3 βάναυσους φόνους. Ο Μπαλαράμ Σάντα και η Παρούλ Σάντα ήταν ένα φτωχό ζευγάρι Ινδών που ζούσαν στο χωριό Μασαχάρ, στο Μπιχάρ της Ινδίας. Όπως οι περισσότεροι άλλοι κάτοικοι του χωριού, ήταν εργάτες. Το 1998 γεννήθηκε το πρώτο τους παιδί, ο Αμαρζίτ Σάντα. Το πενιχρό εισόδημα του ζευγαριού κάλυπτε μόλις και με τα βίας τις καθημερινές ανάγκες της οικογένειας. Για να προστατέψει το γιο της από το κακό, κάθε μέρα του έβαζε στο πλάι του με τόπο του μια μεγάλη χοντρή κουκκίδα μαύρου καζάλ, λέγοντας «Για να σε προστατεύει πάντα από το κακό μάτι του κόσμου». Την προστασία ενίσχυε το φυλακτό Ταουίζ που του έδαινε γύρω από το μπράτσο του, το οποίο είχε φέρει από το ναό του Χανουμάν. Με αυτούς τους τρόπους προστάτευε η Παρούλ το γιο της. Ποιος όμως προστάτευε τους άλλους από τον ίδιο? Αν και μεγάλωνε όπως κάθε άλλο παιδί στο χωριό, ξαφνικά στην ηλικία των 7 ετών άρχισε να είναι λιγότερο κοινωνικός και περισσότερο μοναχικός. «Γιατί δεν έρχεσαι να παίξεις μαζί μας, δεν είμαστε πια φίλοι?» ρώτησε ο Ραζού τον Αμαρζίτ ενώ καθόταν στα σκαλιά της καλύβας του. «Δεν θέλω», απάντησε μονολεκτικά ο Αμαρζίτ. «Πάμε να κολυμπήσουμε στη λιμνούλα?» επέμενε ο Σανκάρ, ένας ακόμη φίλος. «Είπα όχι», φώναξε με μανία ο Αμαρζίτ, τρομάζοντας τους 2 φίλους του. Τα αγόρια απομακρύνθηκαν βιαστικά. Αργότερα θα κατέθεταν το περιστατικό προσθέτοντας ότι ποτέ δεν είχαν δει τον Αμαρζίτ τόσο θυμωμένο. «Θέλω περισσότερα παιχνίδια», ζήτησε ένα πρωινό ο Αμαρζίτ από τη μητέρα του Παρούλ. Η μητέρα του, παρόλη την αδυναμία που είχε στο μοναχογιό της, του απάντησε «Αγόρι μου, είμαστε φτωχοί, δεν μπορούμε να αγοράσουμε παιχνίδια». Ο Αμαρζίτ έσπρωξε εκνευρισμένο στη μητέρα του και ξέσπασε σε κλάματα, προβάλλοντας για μία ακόμη φορά το έντονο και εκρηκτικό ταπεραμέντο του. Από τότε ο Αμαρζίτ Σάντα περνούσε το χρόνο του σκαρφαλώνοντας τα δέντρα και περιπλανόμενος μόνος του στο χωριό. Πιθανόν αυτή η αλλαγή να οφείλεται σε κάποια κακοποίηση του αγοριού, αλλά κάτι τέτοιο ποτέ δεν αποδείχτηκε. Η γέννηση της αδερφής του πρόσθεσε άλλη μια δυσκολία στον ήδη επίπονο αγώνα επιβίωσης των γονιών του, καθώς κι άλλο ένα στρώμα πολυπλοκότητας στη διάπλαση του χαρακτήρα του Αμαρζίτ. Εκείνη την εποχή η Μίνα, θεία του Αμαρζίτ Σάντα, είχε μόλις βρει δουλειά ως οικιακή βοηθός στην πόλη Πατνά. Παρακάλεσε λοιπόν την αδερφή της Παρούλ να κρατήσει το μόλις 6 μηνών γιο της για ένα περίπου μήνα, μέχρι να εγκατασταθεί στη νέα πόλη και να βάλει σε μια τάξη την καθημερινότητά της. Η Παρούλ ήταν αρχικά αρνητική, γιατί σκεφτόταν ότι δεν ήταν στην οικονομική θέση να ταΐζει άλλο ένα στόμα. Με την υπόσχεση όμως από την αδερφή της ότι θα της έστελε μια προκαταβολή από τον πρώτο μισθό για τις ανάγκες του παιδιού, δέχτηκε. Αυτό ήταν και το μοιραίο λάθος. Λίγες μέρες αφότου έφυγε η θεία του, η μητέρα του Αμαρζίτ πήγε στην τοπική αγορά για να αγοράσει λαχανικά, αφήνοντας τον γιο της υπεύθυνο για τα 2 μωρά. Ο Αμαρζίτ ήταν πια 7 χρονών. Τι θα μπορούσε να συμβεί άλλωστε? Καθώς το αγόρι κοίταξε τον εξάμηνο ξάδερφό του που κοιμόταν βαθιά στο κρεβάτι του,
αποφάσισε να ξεκινήσει ένα παιχνίδι. Αρχικά άρχισε να τσιμπάει το βρέφος μέχρι που αυτό ξύπνησε και έβαλε τα κλάματα. Η κραυγή έγινε πιο δυνατή όταν ο Αμαρζίτ του τράβηξε τα αυτιά. Στη συνέχεια δυνάμωσε το βασανιστήριό του, ρίχνοντας χαστούκια στο μωρό. Ενθουσιασμένος ο Αμαρζίτ από το νέο του παιχνίδι, έβαλε τα χέρια του στο λαιμό του μωρού και άρχισε να σφίγγει, παρατηρώντας με ικανοποίηση το απροστάτευτο βρέφος να προσπαθεί να ανασάνει. Όταν το μωρό σταμάτησε να αναπνέει, ο Αμαρζίτ το πήρε στο κοντινό δάσος. Εκεί, αφού συνέγγισε τη διασκέδαση πολτοποιώντας το κεφαλάκι του μωρού με ένα τούβλο, τελικά το έθαψε σε ένα πρόχειρο τάφο στο γρασίδι. Αυτή ήταν η πρώτη δολοφονία του Αμαρζίτ Σάντα, ενώ ήταν μόλις 7 ετών. Χαρούμενος όπως ήταν, επέστρεψε αδιάφορα στο σπίτι του. Έπρεπε να προσέχει άλλωστε τη μικρή του αδερφή. Όταν η μητέρα του επέστρεψε από την αγορά, απόρρισε μόλις είδε ότι ο ανιψιός της δεν ήταν στην κούνια του. Έτσι ρώτησε το γιο της. Εκείνος χαμογέλασε. Του έσπασε το κεφάλι με ένα τούβλο, ανακοίνωσε περήφανα και την οδήγησε στο μέρος που είχε θάψει το παιδί. Μόλις ο πατέρας του επέστρεψε από τη δουλειά, η σοκαρισμένη σύζυγός του είπε τα καθέκαστα. Ο Μπαλαράμ χαστούκισε το γιο του και προσπάθησε να σκεφτεί τι θα έκανε στη συνέχεια. Τότε ήταν που διέπραξαν ένα ακόμη λάθος. Το γονικό τους ένστικτο μπήκε σε λειτουργία. Και αντί να παραδώσουν τον ένοχο στην αστυνομία, αποφάσισαν να μαγειρέψουν μια ιστορία που θα παρουσίαζε το θάνατο του βρέφους ως ατύχημα. Όταν η Μίνα επέστρεψε ένα μήνα αργότερα, συντετριμμένη άκουσε για το θάνατο του παιδιού της. Ήταν ένα ατύχημα, της είπε ψέματα η αδερφή της και την παρακάλεσε να μην κάνει καμιά καταγγελία στην αστυνομία. Όλη εκείνη την ώρα ο μικρός Αμαρζίτ κρυφοκοίταζε πίσω από την πόρτα και απολάμβανε να παρακολουθεί το δράμα που πεζόταν. Αυτή η συγκάλυψη από τους γονείς προσέφερε ένα και μόνο μήνυμα στον Αμαρζίτ Σάντα, ότι μπορούσε εύκολα να ξεφύγει από τη δολοφονία. Δεν πέρασε πολύς καιρός και κάποιο κυριακάτικο απόγευμα, ενώ οι γονείς του είχαν ξαπλώσει για ένα σύντομο ύπνο, ο Αμαρζίτ έστρεψε την προσοχή του στην 8 μηνών αδερφή του. Πλησίασε αθόρυβα την κούνια της, την έπιασε με τα 2 του χέρια από το λαιμό και τη σήκωσε ψηλά στραγγαλίζοντάς την. Τα λίγα και αχνά κλάματα που πρόλαβε να βγάλει το μωρό ήταν αρκετά για να ξυπνήσουν τη μητέρα του. Βαριεστημένα, ανυποψίαστη η Παρούλ σηκώθηκε από το κρεβάτι και κατευθύνθηκε προς την κούνια της κόρης της με σκοπό να τη θυλάσει. Το βρέφος βρισκόταν μεν μέσα στην κούνια του, αλλά ήταν νεκρό. Δίπλα της, ο Αμαρζίτ έπαιζε με το αυτοκινητάκι του. Η Παρούλ άρχισε να ουρλιάζει και ο σύζυγός της ήρθε και αυτός να δει τι είχε συμβεί. Με δάκρυα στα μάτια η Παρούλ, αν και ήταν ενστικτωδώς βέβαιη για την απάντηση, ρώτησε το γιο της: «Σκότωσες την αδερφή σου?» Το χαμόγελο δεν έλεγε να φύγει από το πρόσωπο του Αμαρζίτ όταν απάντησε ναι. Ο πατέρας του το χαστούκισε για μία ακόμη φορά και τον ρώτησε: «Γιατί το έκανες?» Η απάντηση του Αμαρζίτ ήταν συγκλονιστική. «Γιατί έτσι». Αυτή τη φορά όλη η γειτονιά έμαθε για το έγκλημα. Παρότι συμβούλεψαν τους γονείς να ενημερώσουν την αστυνομία, εκείνοι επανέλαβαν το λάθος τους, παρακαλώντας τους γείτονες να μην αποκαλύψουν την αλήθεια. Πράγματι, το γεγονός μετατράπηκε γρήγορα σε ένα μακάβριο μυστικό κρυμμένο σε όλο το χωριό. Ωστόσο, όλοι όσοι το γνώριζαν κοιτούσαν τον Αμαρζίτ Σάντα με φόβο και απέφευγαν τη συναναστροφή με τους γονείς του. Από την άλλη μεριά, ο Αμαρζίτ, βλέποντας και πάλι ότι το έγκλημά του δεν είχε σοβαρές συνέπειες, εθιζόταν όλο και περισσότερο σε αυτό το παιχνίδι. «Τι λάθος έκανα που τη σκότωσα?» ρωτούσε τους γονείς του χωρίς τύψεις και ενοχές. Οι απαντήσεις όμως που λάμβανε από τους γονείς δεν κατόρθωσαν να τον πείσουν για το λάθος του. Αυτή τη φορά το θύμα δεν ήταν μέλος της οικογένειας του Αμαρζίτ. Ένα πρωινό, καθώς ο συνήθως περιφερόταν άσκοπα στους δρόμους,
ο Αμαρζίτ βρέθηκε έξω από το τοπικό δημοτικό σχολείο. Τα κλάματα ενός μωρού ήταν αυτά που τον ξύπνησαν την περιέργεια του αγοριού και τον έκανε να αναζητήσει την πηγή προέλευσής τους. Ακολουθώντας τον ήχο, κατέληξε μπροστά σε ένα παιδικό καρότσι, το οποίο βρισκόταν σε μια άδεια τάξη. Η Τσουντσούν Ντεβί είχε αφήσει για λίγο το καρότσι με την 6 μηνών κόρη της, Κουσουμπού, στο σχολείο, επειδή κάτι έκτακτο την είχε αναγκάσει να πρέπει να πεταχτεί μέχρι την αγορά. Για να κάνει πιο γρήγορα και προκειμένου να μην ταλαιπωρηθεί το μωρό, αποφάσισε να αφήσει το καρότσι με το μωρό να κοιμάται μέσα στο σχολείο. Εξάλλου, ποιο άλλο κτίριο θα μπορούσε να ήταν πιο ασφαλές. Ο Αμαρζίτ κοίταξε μέσα στο καρότσι και για καλή του τύχη είδε μέσα ένα μωρό στριμωγμένο σε μερικά σεντόνια. Επιτέλους θα μπορούσε να επαναλάβει το παιχνίδι του. Χωρίς δεύτερη σκέψη πήρε στα χέρια του τη μικρή Χουσμπό και την πήγε στο δάσος δίπλα στο σχολείο. Αφού την τοποθέτησε προσεκτικά πάνω σε μαλακό γρασίδι, άρπαξε μια μεγάλη πέτρα και της έσπασε το κεφάλι, σκοτώνοντάς την ακαριέα. Στη συνέχεια την έθαψε στο γρασίδι και απομακρύνθηκε. Όταν η μητέρα επέστρεψε στο σχολείο και βρήκε το καρότσι άδειο, έβαλε τις φωνές. Όλοι οι περαστικοί άρχισαν να ψάχνουν για το μωρό. Κάποιος γείτονας τότε είπε ότι είχε δει ένα μικρό αγόρι που έμοιαζε με τον Αμαρζίτ να βγαίνει από το σχολείο με ένα μωρό στην αγκαλιά. Η ταραγμένη μητέρα ανέφερε την εξαφάνιση στην αστυνομία, προσθέτοντας και την κατάθεση του γείτονα. Τελικά οι γείτονες ήταν αυτοί που οδήγησαν το μικρό αγόρι στην αστυνομία. «Πού είναι η κόρη μου?» φώναξε έντρομη η Τσουντσούν Ντεβί όταν είδε μπροστά της τον Αμαρζίτ στο αστυνομικό τμήμα. Ο επιθεωρητής, ο υπεύθυνος αξιωματικός του αστυνομικού σταθμού Βαχαλμπούρ, επανέλαβε την ερώτηση στο αγόρι. «Αμαρζίτ, εσύ σκότωσες τη Χουσμπού?» Η απάντηση του αγοριού ήταν αδιανόητη. «Δώσε μου ένα πακέτο μπισκότα και θα σου πω». Η έκπληξη του ανακριτή ήταν μεγάλη, αλλά στη συνέχεια συνειδητοποίησε ότι το άτομο που είχε απέναντί του ως ύποπτο φόνου δεν ήταν παρά ένα 8χρονο παιδί. Αφού πήρε τα 2 τελικά πακέτα με μπισκότα που του έφεραν οι αστυνομικοί, ο Αμαρζίτ για μία ακόμη φορά ομολόγησε γεμάτος περηφάνεια. Κοιμόταν στο σχολείο. Την πήρα λίγο μακριά, τη σκότωσα με μια πέτρα και την έθαψα. Σε μια τρομακτική επίδειξη της διεστραμμένης ψυχής του, οδήγησε πρόθυμα τους αστυνομικούς στο χώρο πίσω από το σχολείο, όπου είχε θάψει το νεκρό σώμα του βρέφους. Στη συνέχεια προχώρησε ήρεμα στην ομολογία των 2 προηγούμενων κατορθωμάτων του, περιγράφοντας τις δολοφονίες με ενθουσιασμό και ζωηρές λεπτομέρειες. Όμως, αμέσως μετά ανατέθηκε σε ομάδα ψυχιάτρων να εξετάσουν το μικρό κατά συρροή δολοφόνο. Οι γιατροί αποφάνθηκαν ότι ο Αμαρζίτ έπασχε από διαταραχή διαγωγής, μια διαταραχή συμπεριφοράς κατά την οποία αντλούσε σαν δυστυχή ευχαρίστηση από την πρόκληση πόνου ή ακόμη και θανάτωση σε άτομα πιο αδύναμα από τον ίδιο. Ταυτόχρονα δεν ήταν σε θέση να γνωρίζει τη διαφορά μεταξύ του σωστού και λάθους. Μια τέτοια αντικοινωνική συμπεριφορά έχει παρατηρηθεί σε αρκετούς καρασυρωή δολοφόνους. Σύμφωνα πάντα με τους γιατρούς, οι ενέργειές του αυτές οφείλονταν σε κάποια χημική ανισορροπία στον εγκέφαλο, η οποία θα μπορούσε να είναι και κληρονομική. Οι νευροβιολογικοί παράγοντες που προκαλούν αυτό το είδος επιθετικότητας μπορούν να εντοπιστούν κατά την παιδική ηλικία και πιθανώς να αντιμετωπιστούν προτού εξελιχθούν στην πρόκληση σωματικής βίας. Αυτή η διαπίστωση κάνει το λάθος το γονέο του Αμαρζίτ ακόμη μεγαλύτερο. Αν δεν είχε συλληφθεί, οι θηριωδίες του Αμαρζίτ πιθανότατα θα κλιμακώνονταν με κάθε φόνο και η επιδείνωση της ψυχικής του κατάστασης θα τον είχε κάνει έναν ανεξέλεγκτο κατά συρροή δολοφόνο. Ο Αμαρζίτ Σάντα κατηγορήθηκε και για τους 3 φόνους, αλλά σύμφωνα με τον Ινδικό νόμο δεν μπορούσε να καταδικαστεί για τα εγκλήματά του καθώς ήταν πολύ μικρός και δεν ήταν ακόμη ενήλικος. Για τα επόμενα 10 χρόνια, μέχρι δηλαδή να ενηλικιωθεί και να γίνει 18 ετών, κρατήθηκε σε κέντρο κράτησης ανηλίκων στην πόλη Μουνγκέρ του στο Μπιχάρ.
Τα πρώτα 3 χρόνια της παραμονής στο κέντρο ήταν σε απομόνωση. Του δόθηκαν φάρμακα και ψυχιατρικές συμβουλευτικές συνεδρίες, αλλά μας είναι άγνωστο εάν αυτές οι προσπάθειες ήταν τελικά επιτυχείς. Σύμφωνα με αναφορές, το 2016, όταν δηλαδή ο Αμαρζίτ έγινε 18, αφέθηκε ελεύθερος. Του δόθηκε νέα ταυτότητα και πιθανόν το όνομα Σαμαρζίτ. Σήμερα που είναι πλέον 25 ετών, κανείς δεν γνωρίζει που βρίσκεται. Σίγουρα όμως θα είναι για πάντα δεμένος με τις σκιές του παρελθόντος και η κοινωνία μπορεί μόνο να ελπίζει ότι οι σαδιστικές παρορμήσεις του και οι προθέσεις του για να σκοτώσει θα έχουν εξαλειφθεί. Δύσκολο να το πιστέψει κανείς όμως.